για το έργο της. Σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ πολύ. Εγώ θα πω μόνο ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ, γιατί πραγματικά είμαι πολύ συγκινημένη. Θέλω πραγματικά να σας ευχαριστήσω. Θέλω μόνο να σας υποσχεθώ ότι όσο ο Θεός θα μας δίνει δύναμη και κουράγιο, εμείς θα συνεχίσουμε να υπηρετούμε με πίστη και με ανιδιοτέλεια. Θέλω να σας πω πολύ σύντομα 2 πράγματα για αυτό που υπηρετούμε. Είμαστε ένα φιλανθρωπικό σωματείο που ίδρυσε ο Άγιος Χρυσόστομος από το 1904. Το 1995 αποφασίσαμε, οι ανάγκες της εποχής μας ανάγκασαν να σκεφτούμε ότι έπρεπε να αποκτήσουμε στην ακριτική περιοχή της Δράμας ένα σπίτι ανοιχτής φιλοξενίας. Δεν ξέραμε τότε πώς θα το ονομάσουμε. Στην πορεία δώσαμε αυτή την επωνυμία. Στο σπίτι μας λοιπόν αυτό φιλοξενούμε ανήπαντρες μητέρες, κακοποιημένες γυναίκες. Το πιο σημαντικό θεωρώ ότι είναι ότι του δώσαμε ένα πολυμορφικό χαρακτήρα. Δηλαδή εκεί μέσα επισκέπτονται και κάνουμε διάφορες δράσεις, έτσι ώστε καθημερινά να μπαινοβγαίνουν πάνω από 100-150 άνθρωποι, ο καθένας για το δικό του λόγο, άλλος για να δει προσωπικά εμένα ή τους κοινωνικούς λειτουργούς για ψυχολογική υποστήριξη, άλλος γιατί θέλει οικονομική στήριξη, άλλος γιατί θέλει να βρει εργασία και για πολλούς διαφόρους άλλους λόγους. Επίσης εκεί υλοποιούμε διάφορα προγράμματα αγιογραφίας, ζωγραφικής, κάνουμε ψυχολογική υποστήριξη, κοπτική, ραπτική και έντυπα μηχανής. Εν πάση περιπτώσει, καταφέρουμε να του δώσουμε αυτό το πολυμορφικό χαρακτήρα για να μην αντιλαμβάνεται κανένας πότε φιλοξενούμε, ποιον φιλοξενούμε, ποια κυρία, και να γίνεται και μέλος της οικογένειάς μας. Σας ευχαριστώ πολύ.